Γεια σας, είμαστε στο Ήλιον, στην Ανέμη, Φιλοκτήτο 87 και σήμερα θα δούμε μία αμπιγέ σάρπα και όχι μόνο βέβαια. Είναι τούτη εδώ. Εδώ το εντυπωσιακό είναι τα κρόσια, κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι, πόσο ιδιαίτερα είναι. Γίνονται από το ίδιο το νήμα βέβαια. Το έχω πλέξει με βελόνες νούμερο 12, είναι 40 πόντι όλο καλή. Εδώ μας αρκούν 3 κουβάρια. Το νήμα είναι το bonsai της Yarn Art. Πάμε λίγο να δούμε τα χρώματα. Λευκό, θα μπορούσε να είναι και νηφικό βέβαια. Γκρι με κίτρινο, φούξια, πορτοκαλί, μοβ πολύχρωμο, γραφίτης, άλλο πολύχρωμο κόκκινο μπλε πράσινο μέσα, καφέ σκούρο και γκρι με γαλάζιο. Το θέμα εδώ είναι ότι το bonsai δεν βγαίνει πια. Αν θα ξαναβγεί θα περάσει αρκετός καιρός, πιστεύω. Αποθέματα υπάρχουν, ωστόσο πρέπει να σπεύσετε. Είναι ένα ρούχο που αξίζει να το έχουμε στην καρνταρόμπα μας για κάθε ενδεχόμενο. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλή εβδομάδα.